Στις 28 Οκτωβρίου ο Μουσολίνι κηρύσσει τον πόλεμο στην Ελλάδα. Ο υπουργός των εξωτερικών Τσιάνο του εξασφάλισε το απαραίτητο επεισόδιο που χρησίμευσε σαν αφορμή. Η Ελλάδα βγαίνει στον πόλεμο χωρίς πλήρες πολεμικό σχέδιο για την άμυνα της χώρας και χωρίς συγκεκριμένη εγγύηση για στρατιωτική βοήθεια από τη Μεγάλη Βρετανία. Η απόφασή της να πολεμήσει προκαλεί μεγάλη έκπληξη στην Ευρώπη και πρώτα στην ίδια την Ιταλική κυβέρνηση. Ένας μικρός λαός ετοιμάζεται να αντισταθεί με αξιοπρέπεια για ανθρώπινα δικαιώματα που του τα είχε αρνηθεί η μεταξική δικτατορία, σε έναν κόσμο όπου υπερισχύει η βία, η αυθαιρεσία, η προδοσία, ο καιροσκοπισμός και η ιστεροβουλία. Ό,τι είχε κερδιθεί με τίμημα ακριβό επί πολλές γενναίες φαίνεται να υποχωρεί παντού κάτω από το βάρος της λογικής του ισχυροτέρου. Τώρα, το παράδειγμα των Ελλήνων δίνει θάρρος στους λαούς της Ευρώπης που έχουν χάσει την ελευθερία τους, καθώς και σε εκείνους που πολεμούν να την κρατήσουν.